Έχουμε την τιμή και τη χαρά να βρίσκεται απόψε κοντά μας η Αντιδήμαρχος του Περιστερίου, κυρία Μαρία Τσιώτα Μάρκου, ο πρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Λογοτεχνών Λευτέρης Τζόκας και πολλοί άλλοι πρόεδροι και δημοτικοί σύμβουλοι, και χαιρόμαστε που κι εσείς, αγαπητές φίλες και φίλοι και κάτοικοι του Περιστερίου, είσαστε απόψε κοντά μας, και βέβαια όλοι οι φίλοι του Απελή που μας τιμάτε απόψε με την παρουσία σας. Οι στιγμές ευτυχίας και ομαδικής χαράς είναι αυτό που ομορφαίνει τη ζωή μας. Ιδιαίτερα όταν έχουμε τη δύναμη να νιώσουμε όμορφα ακόμα και στις πιο δύσκολες στιγμές της ατομικής και κοινωνικής μας ζωής. Στις στιγμές των εθνικών δυσκολιών θέλει δύναμη η προσπάθεια για να χαρούμε. Σήμερα, εμείς οι καλλιτέχνες με τα εκθέματά μας, θέλω να πιστεύω ότι σας προσφέρουμε στιγμές αισιοδοξίας, αγάπης, ομορφιάς και χρωμάτων. Στην όμορφη αυτή αίθουσα τέχνης του Δημαρχείου Περιστερίου, που μας παραχωρήθηκε δωρεάν από το Δήμο και τους ευχαριστούμε, βρισκόμαστε με μεγάλη χαρά να τιμήσουμε τον Απελή, του οποίου το όνομα φέρει ο σύλλογός μας. Ο σύλλογός μας, στα 30 χρόνια ύπαρξης, 1985-2015, προσπαθεί πρώτα απ' όλα να μείνει όρθιος, γιατί βοήθεια κρατική δεν υπάρχει. Προσπαθεί να δώσει ετερογένεια από νέους ανθρώπους που ακολουθούν τις καλές τέχνες. Προσπαθεί να βγάλει ταλέντα. Προσπαθεί να ενώσει ανθρώπους. Προσπαθεί να βοηθήσει με οποιοδήποτε τρόπο καλλιτέχνες που δεν μπορούν να σταθούν οικονομικά, ώστε να κάνουν ατομικές εκθέσεις. Προσπαθεί να δώσει ενάβσματα για ομαδική εργασία και προβολή στην ομαδική συνύπαρξη. Έτσι, ο Απελής, του οποίου έχω την τιμή να είμαι πρόεδρος πολλά χρόνια, προσπαθώ μαζί με το Διοικητικό Συμβούλιο να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε, κάνοντας 2 με 3 εκθέσεις το χρόνο και με επισκέψεις σε μουσεία, με κάποιες εκδρομές σε μέρη που πάντα θα έχουν να μας γεμίσουν με γνώση. Καλώς ήρθατε λοιπόν στην απόψινή μας εκδήλωση, η οποία περιλαμβάνει 3 παρουσιάσεις. Η πρώτη είναι η έκθεσή μας, στην οποία ήδη ρίξατε μια ματιά και θα ξαναρίξετε και άλλες ματιές. Στη συνέχεια, η καθηγήτρια τραγουδιού Ιωάννα Εμμανουήλ με τον πιανίστα κύριο Εμίλιο Μπάλτα θα μας προσφέρουν μια βραδιά με μελοποιημένη ποίηση. Και τέλος, θα κλείσει η βραδιά μας με τον πολυτάλαντο φίλο και μέλος του Συλλόγου, Ξενοφόντα, βάζοντάς μας στο βινίλιο μουσική του 50, ενώ εμείς θα πίνουμε το κρασάκι μας. Με λίγα λόγια, καθίστε αναπαυτικά, γιατί θα σας ταξιδέψουμε μαζί με τους πίνακες που είναι τριγύρω σας, με τη Μουεργούλα, το καΐκι στη θάλασσα του Αργουσαρανικού για την Έγινα, θα χαζέψουμε το κύμα στην Προκυμαία, το ζευγάρι στην Ακρογιαλιά και με τη δύση του ηλίου θα απολαύσουμε τη φθινοπορεινή γαλήνη, ενώ η γλυκιά φωνή της Ιωάννας θα μας πει ποίηματα που γίνανε τραγούδια και που όλοι αγαπήσαμε. Να είστε καλά και πάλι σας ευχαριστούμε. Κυρία Τσιώτα, να μας πει 2 λόγια. Καλησπέρα σας. Ίσως, κυρία Πρόεδρε, δεν θα έπρεπε να προσθέσω τίποτα. Τα είπατε όλα τόσο όμορφα και τόσο γλαφυρά, που αν δεν είχα έτσι τη συγκίνηση και το συναίσθημα το δυνατό από αυτή τη βραδιά και με τον τρόπο που εσείς εξελίσσετε εδώ μέσα την τέχνη σας, δεν θα πρόσθετα τίποτα. Ένα καλωσόρισμα από το Δήμο Περιστερίου σε όλους σας. Ο Δήμος Περιστερίου πιστεύει στον πολιτισμό. Τον έχουμε πρώτο σε προτεραιότητα, γιατί τον πιστεύουμε σε όλες τις εποχές. Και ίσως αυτή η αίθουσα εδώ που την είπατε όμορφη να βρει και τον πραγματικό της ρόλο μέσα την ερασιτεχνική δημιουργία. Θα συνεχίσουμε με ένταση να στηρίζουμε κάθε νέο άνθρωπο, κάθε εραστή της τέχνης και κάθε έκφραση της τέχνης για να μπορέσει να σταθεί, να δημιουργηθεί. Πραγματικά είναι όμορφο και είναι ολοκληρωμένο όπως το παρουσιάζετε σήμερα εδώ.
Εγώ θα έχω την τύχη, επειδή πηγαίνω έρχομαι στο Δημαρχείο, να σας απολαύσω κι άλλες φορές. Είμαστε στη διάθεσή σας για οτιδήποτε θελήσετε. Πραγματικά καμαρώνουμε, γιατί πιστεύουμε ότι ό,τι κάνετε γίνεται με κατάθεση ψυχής. Και ό,τι γίνεται με κατάθεση ψυχής έχει ομορφιά. Να είστε καλά.